Κύριε Κατερνάκη, Επιτροπή Διαβούλευσης, μείον 15% κάποια το νέο χρόνο. Τελικά ο προϋπολογισμός του Δήμου Αγίου Νικολάου του 2012 πώς κρίνεται? Προσπαθήσαμε να φτιάξουμε ένα προϋπολογισμό ο οποίος να είναι ρεαλιστικός και να μπορεί να εκτελεστεί στο μεγαλύτερο βαθμό. Πιστεύω ότι και με τη συνεργασία με την οικονομική υπηρεσία, τη οποία ευχαριστώ ιδιαίτερα, νομίζω ότι τα καταφέραμε. Βέβαια, είναι ένας προϋπολογισμός συντηρητικός. Το είπε και ο Δήμαρχος προηγούμενα, το είπα και εγώ κάποια στιγμή. Είναι ένας προϋπολογισμός συντηρητικός, αλλά ο στόχος μας είναι ποιος? Να καλύβουμε τις βασικές ανάγκες των δημοτών μας, των συμπολιτών μας, τις βασικές ανάγκες που είναι η καθαριότητα, που είναι το πράσινο, που είναι οι μικροσυντηρήσεις, που είναι οι αγροτικοί δρόμοι, που εν πάση περιπτώσει όλα αυτά να μπορέσουμε να τα καλύψουμε όπως το κάναμε και φέτος, όπως το κάναμε να είχε μέσα στο 11 και από εκεί και μετά. Να μπορέσουμε να εντάξουμε όσο το δυνατόν περισσότερα έργα μέσα από χρηματοδοτούμενα προγράμματα για να μπορέσουμε να έχουμε και κάποιες, να έχουμε και μέλλον και ανάπτυξη. Μια λέξη σήμερα που δεν ακούγεται, αλλά η μοναδική λέξη που θα μας οδηγήσει μπροστά είναι η ανάπτυξη. Θεωρώ λοιπόν ότι και αυτά που συζητήσαμε στο επιχειρηματικό συμβούλιο του Δήμου την προηγούμενη φορά, στο περασμένο δημοτικό συμβούλιο, το οποίο και ψηφίστηκε, περιλαμβάνονται μέσα στον προϋπολογισμό. Έχουμε έργα και μελέτες τα οποία είναι περίπου στα 18-19 εκατομμύρια, τα οποία θα γίνουν, διότι είναι έργα τα οποία έχουν εγκριθεί και τα οποία είναι χρηματοδοτούμενα βασικά από το ΕΣΠΑ και νομίζω ότι θα αλλάξουν και το τοπίο και στον ευρύτερο Δήμο του Αγίου Νικολάου. Αυτά είναι τα έργα που θα εκτελέσει, που θα ξεκινήσουν μάλλον τα περισσότερα μέσα στο 2012, κάποια ήδη εκτελούνται μέσα στο 2011, αλλά από την άλλη είναι και τα έργα τα οποία θα έρθει και ο προϋπολογισμός σε άλλο συμβούλιο της ΔΕΙΑΝ, που θα εκτελέσει παράλληλα έργα αρκετά σοβαρά για την περιοχή. Θεωρώ λοιπόν ότι παρότι είναι ένας προϋπολογισμός, όπως είπα, συντηρητικός, είναι ένας προϋπολογισμός που έχει συνταχθεί λαμβάνοντας υπόψη το περιβάλλον, το που δεν είναι και ό,τι το καλύτερο, μνημόνια και πάλι μνημόνια και κόντρα μνημόνια, δεν είναι δυνατόν σε μια πολιτεία, σε μια κοινωνία, τρεις μέρες και μπροστά, δηλαδή την Πέμπτη, να μας έρθει εγκύκλιος που να λέει, να καθορίζει τις διαδικασίες του προϋπολογισμού και μέσα εκεί να αναγράφει ότι θα περικοπούν 15%, να περικόψουμε μάλλον στον προϋπολογισμό. Καταλαβαίνετε τώρα, τρεις μέρες πιο μπροστά, να περικόψουμε στον προϋπολογισμό 15% από τους ΚΑΠ, ΚΑΠ είναι κεντρικής από το τηλετόριο. Φαντάζομαι ότι διαβάζει και βέβαια τις εφημερίδες, γιατί η πληροφόρηση σήμερα είναι ταχεία και τα βλέπουμε, ότι δεν θα σταματήσουν μόνο εκεί. Από ό,τι βλέπω, και τα έσοδα κεντρικά δεν πάνε καλά. Υπάρχει μαύρη τρύπα που σημαίνει πιθανά και με την τρόικα που έρχεται να παρθούν και άλλα μέτρα. Θα δούμε στην πορεία πώς θα αντιμετωπιστούν και αν επιβληθούν και τι μέτρα θα είναι αυτά. Θέλω να πιστεύω όμως ότι ο στόχος μας ήταν να υπάρξει ένας προϋπολογισμός που να μπορεί να εκτελεστεί. Θεωρώ λοιπόν ότι μπορεί να εκτελεστεί. Χωρίς καμία αύξηση τελών δημοτικών? Όχι, δεν κάνουμε αύξηση τελών. Άλλωστε, αν είχαμε στο μυαλό μας τέτοιο πράγμα, έπρεπε να έχει γίνει ήδη. Έπρεπε να είχαμε κάνει άλλο δημοτικό συμβούλιο για να το κάνουμε. Αποφασίσαμε ότι δεν μπορεί να αντέξει ο κόσμος τόσα βάρη που, και τόσα χαράτσια από την κεντρική κυβέρνηση να επιβάλλουμε κι εμείς νέους φόρους, παρότι τα τέλη είναι πάρα πολύ χαμηλά σε σχέση με τους όμορους δήμους, μάλλον και με τους δήμους του νομού, για να μην επεκταθώ παραπέρα, τα έχουμε κρατήσει πολύ χαμηλά. Δεν θα κάνουμε όμως καμιά αύξηση, βασιζόμενοι στο γεγονός αυτά που τραβάει ο κόσμος. Σε ό,τι αφορά το εργαλείο που λέγεται Επιτροπή Διαβούλευσης, κύριε Κατερνάκη, θεωρείτε ότι λειτουργεί σωστά στο Δήμο του Αγίου Νικολάου ή είναι απλά ένα καλλικρατικό εργαλείο που λειτουργεί μόνο και μόνο για να λειτουργήσει? Κοιτάξτε, είναι ένα εργαλείο καινούριο. Συμβάλλει στο διάλογο, στη διαβούλευση? Θα μπορούσε, νομίζω, απόψε έγινε ένας καλός διάλογος. Μπήκαν ζητήματα που άπτονται του Δήμου και όχι μόνο στενά του προϋπολογισμού. Έγινε μια καλή κουβέντα. Πιστεύω ότι τέτοιες συναντήσεις βοηθάνε. Και νομίζω ότι πρέπει να γίνονται, ίσως πιο οργανωμένα. Είναι και σε μια εμβριακή κατάσταση ακόμη. Σας είπα ότι πριν τρεις μέρες ουσιαστικά μας ήρθε, όχι ουσιαστικά, πριν τρεις μέρες μας ήρθε η εγκύκλωση αυτή. Δεν είχαμε όλο τον απαιτούμενο χρόνο να επεξεργαστούμε, να την κάναμε ή να παραδώσουμε και κάποια στοιχεία οικονομικά στην Επιτροπή Διαβούλευσης, ώστε να την είναι πιο ενημερωμένη. Όμως παρόλα αυτά θεωρώ ότι είναι μια καλή κουβέντα, μια καλή συζήτηση απόψε. Εγώ θεωρώ ότι πρέπει να γίνονται σε τακτά διαστήματα, πέρα από τις διαδικασίες που προβλέπω. Όμως προβλέπω ότι πρέπει να γίνονται μια φορά το χρόνο και πριν τη σύνταξη του προϋπολογισμού. Φαντάζομαι ότι μπορούμε να την κάνουμε και σε πιο τακτά χρονικά διαστήματα, βάζοντας ζητήματα από τα μέλη της Επιτροπής Διαβούλευσης, αλλά γενικότερα από τους πολίτες. Να έχουμε κάνει ένα πρόβλημα, να είναι και άλλοι εδώ πέρα, να ανοιχτές αυτές
οι συνεργάσεις, ώστε να βοηθούμαστε και εμείς οι ίδιοι πάνω στη δουλειά μας και πάνω στα προβλήματα που υπάρχουν. Το θέμα πάντως και το γεγονός ότι τα μέλη της συνεργάτητας στο οικονομικό κομμάτι του Δήμου που ξενυχτάνε τις τελευταίες ημέρες για να φτιάξουν τον προπολογισμό σημείωσαν προτάσεις των μελών της Επιτροπής Διαβούλευσης. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί οι προτάσεις μένουν, επεξεργάζονται και αμήν τι άλλο θα περιληφθούν και σε επόμενες κινήσεις του Δήμου. Κανείς δεν είναι αυτόχοτος. Ναι. Μαθαίνουμε κάθε μέρα κι εμείς και είναι ευχάριστο που ακουστήκαν και προτάσεις. Αυτό είναι και η ουσία της Επιτροπής αυτή. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό το ζήτημα αυτό, ότι μπήκαν και ακουστήκαν διάφορες προτάσεις. Θα τις αξιολογήσουμε και στην πορεία, και ακόμη και να μην μπουν τώρα στο προϋπολογισμό, ξέρετε ότι έχουμε τη δυνατότητα και αυτό θα γίνεται κατά κόρον. Έτσι, στο μέλλον, μέσα στο έτος, δηλαδή να τροποποιηθεί ο προϋπολογισμός όπως γίνεται και θα γίνεται, θα εξακολουθεί να γίνεται. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Και εγώ.